Γυμναστική στο σπίτι με ό,τι έχεις διαθέσιμο και σήμερα πάμε να γυμνάσουμε όλο το σώμα με ένα λάστιχο. Εάν θες να γυμνάσεις τους ώμους, πατάς το λάστιχο με τα δύο σου πόδια, ντεντωμένα χέρια, στέρνο έξω και μπροστά και προσπαθείς να σηκώσεις τα χέρια πάνω από το κεφάλι σου για επαναλήψεις. Για να γυμνάσεις τα πόδια θα κάνεις ένα μικρό κύκλο με το λάστιχο, θα περάσεις και τα δύο σου πόδια μέσα, θα τα ανοίξεις και θα κάνεις καθίσματα από αυτή τη θέση. Για να γυμνάσεις τα χέρια θα ανοίξεις το λάστιχο, θα πατήσεις μέσα και τα δύο σου πόδια, αγκώνες κλειστοί στα πλευρά και θα κάνεις δικέφαλα από αυτή τη θέση. Βρίσκεις ένα σημείο να δέσεις το λάστιχο και από αυτή τη θέση πατάς το ένα πόδι μπροστά και κάνεις τρικέφαλα με τον αγκώνα κολλητά στα πλευρά. Τον ίδιο τρόπο μπορούμε να περάσουμε τον εαυτό μας μέσα από το λάστιχο και να κάνουμε πιέσεις στήθους από αυτή τη θέση. Τέλος, όπως είναι έτσι περασμένο το λάστιχο, μπορούμε να το πιάσουμε με τα δύο χέρια, αγκώνες κολλητά στα πλευρά και να γυμνάσουμε την πλάτη κάνοντας κοπηλατική. Εάν θες να μάθεις πώς να γυμνάζεσαι, να βελτιώσεις το σώμα και τη δύναμή σου με ελάχιστο εξοπλισμό στο σπίτι, ακολούθησέ με.